Κοντά μας έχουμε τον πορτιέρο της Εθνικής, τον Ραφαήλ Σολεμιτζόγλου. Ραφαήλ, σήμερα έκανες ένα πολύ καλό παιχνίδι. Σε γενικές γραμμές, πώς σου φάνηκε το παιχνίδι σήμερα, η εικόνα σας μείνατε ικανοποιημένοι? Εντάξει, ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα η οποία έχει περάσει στο Elite Round. Δεν κρατάμε τόσο το αποτέλεσμα γιατί θα μπορούσαμε να κερδίσουμε, πιστεύω. Καταφέραμε το 0-1 στο ημίχρονο, το γύρισμα να το κάνουμε 3-1. Ωστόσο, δεν πήραμε την νίκη. Τέτοιου είδους παιχνίδια είναι για να βγάλει ο προπονητής κάποια συμπεράσματα. Πιστεύεις ότι σαν εικόνα ήσασταν καλύτεροι στο πρώτο ή καλύτεροι στο δεύτερο? Εντάξει, όταν τρώσεις 3 γκολ σε ένα ημίχρονο δεν μπορείς να πεις ότι είσαι καλός αμυντικά. Ενώ σε αντίθεση όταν βάζεις 4 γκολ σε ένα ημίχρονο μπορείς να πεις ότι είσαι πολύ καλός επιθετικά. Εντάξει, κρατάμε σίγουρα την καλή εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο, αλλά όχι τόσο στο δεύτερο, αμυντικά.